Μπακλαβάς με αλμυρά αμύγδαλα. Υλικά για ένα ταψί μπακλαβά 25 επί 35 εκατοστά. 1 κιλό φύλλο κρούστας φρέσκο. 400 γραμμάρια αμύγδαλα ψημένα και αλμυρά, με ή χωρίς τη φλούδα. 200 γραμμάρια καρύδια. 400 γραμμάρια βούτυρο κλαριφιέ εγωπρόβιο ή αγελαδινό, ή μίξη αυτών των δύο. 4 κουταλιές στη σούπα ζάχαρη. 1 κουταλιά του γλυκού κανέλα τριμμένη. 1 τρίτο κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο τριμμένο. 1 κουταλιά της σούπας φρυγανιά τριμμένη. Σε ένα ευρύχωρο μπολ αδειάζουμε το τριμμένο αμύγδαλο και το τριμμένο καρύδι. Προσθέτουμε τη ζάχαρη, την κανέλα, το γαρίφαλο, τη φρυγανιά. Ανακατεύουμε καλά. Σε ένα κατσαρολάκι έχουμε ζεστάνει το βούτυρο. Απλώνουμε προσεκτικά τα φύλλα κρούστας σε μια μεγάλη επιφάνεια εργασίας. Βουτυρώνουμε καλά ένα ρηχό αλουμινένιο ταψί. Απλώνουμε το πρώτο φύλλο κρούστας και το βουτυρώνουμε καλά. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο και στρώνουμε 6 περίπου φύλλα. Αδειάζουμε λίγη από την ποσότητα της γέμισης, περίπου μία διπλή χούφτα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Στρώνουμε ξανά φύλλο. Βάζουμε ξανά γέμιση. Και συνεχίζουμε έτσι μέχρι να τελειώσει το υλικό της γέμισης. Αυτό που είναι καλό να κάνουμε είναι στον πάτο και στο τελείωμα του μπακλαβά να βάλουμε περισσότερα φύλλα. Ενδιάμεσα στη γέμιση στρώνουμε λιγότερα φύλλα.
Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Στην κορυφή του μπακλαβά στρώνουμε άλλα 6 φύλλα. Βουτυρώνουμε καλά τα φύλλα μεταξύ τους. Αυτό βοηθάει στο σωστό ψήσιμό τους. Με ένα κοφτερό μαχαίρι κόβουμε τα κομμάτια του μπακλαβά μέχρι κάτω, κανονικά. Σε κάθε κομμάτι του μπακλαβά πριν τον ψήσουμε, καρφώνουμε ένα καρφάκι γαρίφαλου. Περιχύνουμε τον μπακλαβά πριν τον βάλουμε στο φούρνο με όσο βούτυρο περίσσεψε. Ραντίζουμε την επιφάνεια του μπακλαβά με λίγες σταγόνες νερού. Ψήνουμε το γλυκό για μια μισή ώρα περίπου στους 150 βαθμούς με αντιστάσεις. Για το σιρόπι, 400 γραμμάρια ζάχαρη, 350 ml νερό, 250 γραμμάρια μέλι, ένα μικρό πορτοκάλι σε φέτες, χυμός από μισό λεμόνι, ένα ξύλο κανέλας. Λίγο πριν βγάλουμε τον μπακλαβά από το φούρνο, ετοιμάζουμε το σιρόπι. Βάζουμε όλα τα υλικά για το σιρόπι σε μία μικρή κατσαρόλα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Τα αφήνουμε να πάρουν βράση. Προσέχουμε μόνο μη φουσκώσει το σιρόπι και χυθεί. Χαμηλώνουμε την ένταση της φωτιάς και το αφήνουμε να βράσει για 1 με 2 λεπτά. Βγάζουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά και την αφήνουμε λίγο να σταθεί. Βγάζουμε τον μπακλαβά από το φούρνο. Περιχύνουμε με ζεστό σιρόπι τον καυτό μπακλαβά.
αφήνουμε το γλυκό να κρυώσει και το κόβουμε σε κομμάτια. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.